Τι να πω? Θα μου κοθόδωρας. Περίμενε, μικρούλι μου. Είσαι πολύ υπομονούλικο. Είμαι ο Άκης και θέλω να πω πως είμαι καύλη. Βασικά, Αλβανία εδώ. Είχα πάει χτες ψή και μου χώστανε μια σφαλιάρα. Και μου κάτσε έτσι το μαλλί από εδώ να κοίτα εδώ και... Όχι, δεν το έχω. Εμένα πώς με λένε. Κύριε μου, χαλί έτσι πέρα. Ξαναπες το. Κύριε μου, τι είμαι? Όμορφη. Τι είμαι? Όμορφη. Στάδω στα 5 ευρώ. Εδώ! Το πήρα πάνω! Ποιος είναι? Πάμε να δούμε ποια είναι. Είμαι ο Άκης ο Αλβανάκης και γαμώ ένα γκομενάκι στο στενάκι και έχει και καλό κολαράκι και γουστάρω και μου πετάει το μαλάκι να το φτιάξω μια στιγμή. Είμαι ένα μικρό παιδάκι μέσα στο στενάκι που γαμάει ένα παιδάκι και μετά πάνε σπιτάκι και κάνουν σεξάκι μέσα στο δωματιάκι, πάνε στο κρεβατάκι και αντιγαμίσου. Ποιος είναι αυτός? Είναι ένα μαλάκα. Ναι, τέλος πάντων, πάμε. Και έχει και τρεσάκι πάνω στο μαλάκι και έχει και ρακουνάκι πάνω στο φρατζάκι. Είμαι ο Άκης και σε γαμώ από πίσω και από μπρος. Κάνεις κουνιά και την τρως και μετά πέφτεις κάτω. Ξέρω. Ξέρω!